παιδιά μικρή και μεγάλη, στο Κατερίνα Diamond κανάλι. Τώρα θα ξεκινήσουμε. Έχω πάρει πράγματα, εδώ πέρα βλέπετε τη σακούλα μας. Να βγάλουμε ένα. Λοιπόν, βρήκα εδώ πέρα, κάτσε να την πάμε πιο εδώ, έχω και άλλα πράγματα, μην ανησυχείτε. Ανοιχτή ήταν, καλά δεν πειράζει, υγεία. Παιδιά, εδώ πέρα μπορώ να βάζω τα καλλιτικά μου, τις κολόνιες μου, δηλαδή τα πάντα. Ναι, μου φαίνεται πολύ χρήσιμο. Αυτό πρέπει να το βγάλω. Άστο. Το έβγαλα. Το σκότωσα δηλαδή, αλλά τέλος πάντων. Και νομίζω μου είναι χρήσιμο και είναι καιρός. Το αγαπώ αυτό. Το αγαπώ πολύ, να πω την αλήθεια. Μετά έχω πάρει εδώ πέρα 3 ψεύτικα νύχια φυσικά. Λέει από πίσω πόσα έχει, αυτό δεν λέει πίσω πόσα έχει, αυτό πόσα έχει. 24 ψεύτικα νύχια έχει εδώ πέρα. Έχει και από πίσω. Φυσικά το αγαπημένο μου, παιδιά, είναι αυτό με τις καρδούλες. Εδώ έχει 12 ψεύτικα. Και φυσικά είναι το αγαπημένο μου. Αυτό είναι. Εσάς, παιδιά, ποιο είναι το αγαπημένο σας? Γράψτε κάτω στα σχόλια. Περιμένω. Παιδιά, κοιτάξτε τι βρήκα. Έχω βρει και αυτό το λιποζάν. Για να το ανοίξουμε. Τι είναι αυτό? Wow, είναι τέλειο. Να δοκιμάσω, λέτε? Και παιδιά, το τελευταίο πράγμα που πήρα είναι αυτό εδώ πέρα. Ανοίγει. Δεν ξέρω, κοιτάξτε λίγο μέσα. Πώς μυρίζει, για να δω? Μυρίζει strawberry, δηλαδή φράουλα. Και αυτά, παιδιά, είναι όλα τα πράγματα που έχω πάρει. Σας αρέσουν? Άμα σας αρέσουν, βάλτε like, εγγραφή και κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα καινούργιο μας βίντεο. Γεια!